ιδιαίτερα σημαντικό για τους δημότες της Πρέβεζας, που δυστυχώς σήμερα δεν είναι εδώ στην αίθουσα, να έχουν τη δυνατότητα να ενημερωθούν άμεσα από ειδικούς επιστήμονες και γιατρούς που συμμετέχουν στη σημερινή ημερίδα με θέματα την πρόληψη της στοματικής υγιεινής και την βιωματική μάθηση. Γι' αυτό και θέλω ειλικρινά να σας ευχαριστήσω, κύριε Πρόεδρε, όλους σας για αυτή τη σημερινή ημερίδα. Κυρίες και κύριοι, όλοι μας γνωρίζουμε ότι η υγεία γενικά είναι το πρώτιστο κοινωνικό αγαθό. Η καλή σωματική υγεία μας κάνει σαφώς όλους πιο δημιουργικούς. Εμείς, σαν τοπική αυτοδιοίκηση, έχουμε δυστυχώς περιορισμένες δυνατότητες. Για εκείνο που προσπαθούμε είναι η πρόληψη, θα έλεγα, σε ευπαθείς κοινωνικές ομάδες, όπως είναι τα παιδιά του σχολείου και των νηπίων. Η συνεχής ενημέρωση δημιουργεί μια ισόρροπη ανάπτυξη του δίπτυχου πρόληψη-αντιμετώπιση. Η υγεία, η καλή υγεία, ήταν και είναι το μεγάλο θέμα για όλους μας. Η υγεία αποτελεί ένα από τους πιο βασικούς τομείς επιβίωσης και ανάπτυξης μιας χώρας. Ο Δήμος μας πιστεύει ότι η προσφορά στον άνθρωπο είναι ο πρωταρχικός σκοπός της πολιτικής αλλά και της καθημερινής ζωής μας. Η προσφορά στον άνθρωπο ενδυναμώνεται μέσα από ειδικούς επιστήμονες και αυτό κάνετε εσείς με την επιστημονική σας εργασία, τη δουλειά σας και την έρευνα. Θέλω ειλικρινά να σας συγχαρώ για τη σημερινή ημερίδα και εύχομαι να συνεχίσετε με τον ίδιο ζήλο, ακούραστα, το πολύτιμο έργο για όλοι μας, θα έλεγα, για την ελληνική κοινωνία. Να είστε καλά.